Σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο σε αυτό εδώ το podcast. Είμαι η Λελούδα και πάλι μαζί μου σήμερα έχω... Δεν θα το πιστέψετε εμένα, την Ισημίνα. Γεια σας Ισημίνα, πώς είσαι? Λοιπόν, είμαστε εδώ σήμερα να τιμήσουμε την εθνική εορτή μας με μια πολύ σημαντική ταινία. Με μια ταινία που ο κάθε Έλληνας οφείλει να την δει. Με την ταινία... Λοιπόν, είμαστε εδώ σήμερα, εννοείται, για να... πούμε όχι σε αυτή την ταινία, γιατί πώς δεν πρέπει να δεις αυτή την ταινία. Ή βασικά δείτε την, εγώ δεν είμαι κατά της. Καλά, ναι, δείτε την, άμα θέλετε να γελάσετε... Και και δείτε την. Άμα θέλετε να γελάσετε το Σάββατο, αν θέλετε να γελάσετε σήμερα, βάλτε να δείτε Υπολοχαγόνα Τάσα. Δεν είναι καθόλου ιστορική ταινία, δηλαδή δεν θα μάθετε ιστορία. Δεν είναι καθόλου αισθητική ταινία, γιατί δεν έχει αισθητική. Δεν είναι καθόλου τίποτα, τέλος πάντων. Να πω σε αυτό το σημείο ότι αυτό το επεισόδιο θα είναι διαφορετικό, θα είναι γεμάτο spoiler από την αρχή. Δεν θα μιλήσουμε με αφορμή την ταινία για κάποιο κοινωνικό φαινόμενο. Μεφανώς. Θα κάτσουμε να σχολιάσουμε από την αρχή μέχρι το τέλος την ταινία, να γελάσουμε λίγο, να γελάσετε κι εσείς. Θες κάτι να πεις πριν ξεκινήσουμε? Για την Υπολοχαγόνα Τάσα. Γενικά. Γενικά. Είναι του Πόσκολου, παιδιά. Ναι. Η σκηνοθέτηση είναι ο Πόσκολος. Και σενάριο. Και σενάριο. Και σκηνοθεσία Νίκος Φόσκολος. Αν είσαστε πάνω από 25 χρονών, θα θυμάστε Καλημέρα Ζωή και Λάμψη. Οπότε καταλαβαίνετε το επίπεδο και της ταινίας. Παραγωγή Φίνος Φιλμ. Ναι, παραγωγή Φίνος Φιλμ. Και η ταινία γυρίστηκε και προβλήθηκε το 1970. Και αυτό συζητάγαμε πριν, η ταινία υπήρξε για 3 δεκαετίες, για 30 χρόνια εισπρακτική επιτυχία. Νούμερο 1 εισπρακτική επιτυχία στο κινηματογράφο. Δεν μπορώ να φανταστώ τι άνθρωποι πηγαίνανε στον κινηματογράφο. Είναι αυτοί που πήγαινε. Και δηλαδή, πας... Εντάξει, είναι άλλη... Δεν ήταν και τίποτα καλύτερο, εντάξει, ήταν η εποχή, ήταν η εποχή. Φίλε, την ίδια εποχή κυκλοφορούσε ο Αγγελόπουλος στην Ελλάδα. Τι ναι, μου λες? Ναι, κλαίω λίγο για το έθνος μας. Ναι, ελπίζω ότι βασικά το βλέπω ότι έχουμε αλλάξει τα τελευταία χρόνια κάπως, ότι είμαστε λίγο πιο επιλεκτικοί σε αυτά που βλέπουμε. Όχι επιλεκτικοί, τα βλέπουμε όλα, αλλά θέλω να πιστεύω ότι το επίπεδο στο τι μας αρέσει τουλάχιστον έχει ανέβει. Θέλω, πιστεύω και εγώ. Και ποια ταινία την ξεπέρασε? Νομίζω το Safe Sex το 99. Μέχρι και το 99 ήταν η πρώτη συσπρακτική επιτυχία ever. Ωραίο το Safe Sex, να το σχολιάσουμε κι αυτό. Δεν το έχω δει. Αλήθεια. Θέλω να δω όμως, γιατί ήθελα να το πω πιο μετά, δεν πειράζει. Όσο έβλεπα κάποιες σκηνές στην Υπολοχαγόνα Τάσα, εγώ σκεφτόμουν το κλάμα του και τον παράδεισο. Δεν το έχεις δει ούτε αυτό? Φυσικά το έχω δει. Α! Φίλε, είναι ταινιάρα. Εγώ δεν σκεφτόμουν το κλάμα μου και τον παράδεισο. Ναι, ναι, ναι. Κι εγώ, κι εγώ. 1970, πρωταγωνιστές, ποιοι άλλοι? Ποιοι άλλοι? Αλίκη Βουγιουκλάκη, Δημήτρης Παπαμιχαήλ. Ήταν ακόμα παντρεμένοι το 75, χώρισαν. Για μια δεκαετία κράτησε αυτός ο έρωτας. Ας τα πάρουμε λίγο από την αρχή. Πού βρισκόμαστε, τι συμβαίνει, γιατί το βλέπουμε. Λοιπόν. Παιδιά, έπρεπε μόνο και μόνο για τη φάτσα της Ισημίνας ναι, να είναι βίντεο αυτό το επεισόδιο. Λοιπόν, θα σε βγάλω φωτογραφία να το βάλω στο εξώφυλλο. Ξεκινάμε με την πρωταγωνίστρια μας, την Ελικάδα, την Νατάσα. Fun fact, ναι. Ο τίτλος κανονικά ήταν να είναι Υπολοχαγός Ναυσικά, ναυσικά ναι. Και δεν άρεσε στην Αλίκη και το κάνανε Υπολοχαγό Νατάσα. Οκ. Ξεκινάμε με την Αλίκη Βουδουκλάκη, την οποία για κάποιο λόγο την έχουν πάει να επισκεφτεί τον Ταχάου. Όχι. Στον Ταχάου είναι. Στον Ταχάου είναι, αλλά δεν είναι για κάποιον λόγο έτσι. Στην αρχή δεν καταλάβαινα. Ναι. Το 1965 Ταχάου. Εγώ σκεφτόμουν αφού η γυναίκα ήταν στον Ταχάου, γιατί την ξαναπάνε να το ξαναζήσει, γιατί αυτή το ζωή της. Βλέπει τον Ταχάου, έρχονται να την παραλάβουν δύο τύπισες από το υγειονομικό του στρατού για να την πάνε πίσω στην Ελλάδα, γιατί για 20 χρόνια λόγω αυτών που είχε υποφέρει στον πόλεμο είχε πάθει μια κάποια σύγχυση και δεν θυμόταν, ήταν. Και έτυχε να θυμηθεί το 1965, αλλά ακόμα δεν μιλάει.
Ναι, ναι. Οπότε καταλαβαίνετε, τα πρώτα πλάνα της ταινίας είναι γουλιουκλάκι, να μην έχει λόγο, προφανώς όλο κοντινά, προφανώς, με τη μάσκαρα, με την παρήδα στέγαστρο. Να, η υποκριτική της να βασίζεται στις αντιδράσεις του προσώπου της. Οπότε καταλαβαίνετε περί της λάτσης την κομμωδία δουλάνε. Ναι, γουρλωμένα μάτια όλη την ώρα, απελπισία στο βλέμμα και όσοι το βλέπουμε στο τώρα τουλάχιστον, εγώ και τότε ελπίζω, θα γέλαγα ρε φίλε, δεν είναι. Εγώ ήμουν σε φάση να βάλω ποτέ και να πίνω κάθε φορά που γούρλωνε τα μάτια. Και όχι μόνο. Λοιπόν, είναι με όλο αυτό το εξαιρετικό στον Ντακάου. Επίσης, στις πρώτες σκηνές της ταινίας, σε κάποια φάση, στο πάνω μέρος του πλάνου, φαίνεται το μπουμ. Παιδιά, 5-6 φορές. Σε φάση δεν υπήρχε κάποιος να το δει. Υποτίθεται ότι είναι η μεγαλύτερη πρακτική επιτυχία μέχρι τότε. Φαίνεται το μπουμ, φίλε. Το είδα 5-6 φορές. Δηλαδή, κι εγώ να λέω, δεν υπάρχει περίπτωση τώρα. Κι όμως. Εν πάση περιπτώσει, φεύγουν από τον Ντακάου, που ζήτησε να τάσσε για κάποιο λόγο, ενώ ήταν τρόπο του Ντακάου να πάει να το επισκεφτεί. Μπαίνουν σε ένα τρένο με τις κυριούλες που είναι από το υγειονομικό του στρατού και αρχίζει να τα κρύβει αυτό τον όλο. Voice over, παιδιά. Voice over. Δεν μιλάει, αυτή κλαίει. Είναι σκέψεις της. Στο τρένο και κλαίει με μαύρο δάκρυ. Και σκέφτεται ότι όχι και θυμήθηκες και είσαι Νατάσα και ξαναθυμίσου τα μέρη εκεί που εκείνα που τον γνώρισες και την εποχή που σου, μικρή παιδούλα και τα λοιπά και τα λοιπά. Που μόνο μικρή παιδούλα δεν είναι. Anyway, δεν πειράζει. Μετά είμαστε, κάνουμε flashback. Είμαστε στο χωριό της. Στην Κοπαίδα, ναι. Ναι. Λίγο πριν γνωρίσει τον Παπαμιχαήλ. Τον ωραίες της Κινατάσα. Λιτάρουμε στην Κοπαίδα. Είναι λίγο μετά τη συνθηκολόγηση του ελληνικού στρατού. Επιστρέφει από το μέτωπο, είναι πια υπογερμανική κατοχή. Ναι, οπότε ό,τι ζητάνε οι Γερμανοί, είναι υποχρεωμένοι οι Έλληνες να το κάνουν. Τι βουλιουκλάκι. Τρέχει στα λιβάδια. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ που το ξέρουμε για πόσο δικαιό έχει. Δεν μπορώ. Η ταινία ξεκινάει με βουλιουκλάκι τρέξιμο. Δεν μπορώ να το δείξω δυστυχώς. Είναι... Ξάθινο καπέλο. Καπελίνο στο χέρι, το γεράκι. Με λουλούδι στο καπέλο. Φυσικά. Το ξανθό χρυσό μαλλί της. Γιατί εννοείται ότι με εσύ. Ελληνίδα. Το 40 έτσι ήταν. Τα γεράκι και καπελίνο. Και τρέχανε μέρη με τα γεράκι πρωτοκαλί και όλο στο πάνω μέρος. Τα κουνάκι. Ναι, έχει μια σταριδούλα, έχεις δίκιο. Ναι, γιατί παιδιά, άμα δεν τρέξω εγώ με το ταπνάκι στην Κοπαίδα, πού θα τρέξω. Πού θα τρέξω. Πραγματικά. Τα χέρια δεν με βλέπετε, το αλλά καταλαβαίνεις, τα χέρια πηγαίνουν πέρα. Είναι το μάτσο, το σενάριο, το έχω σχολιάσει και αυτή, που τρέξω. Φτάνουμε στον τρίτο και αγαπημένο μου αυτής της ταινίας, τον Κώστα Καρά. Ο Κώστας Καράς είναι ένας Έλληνο-Γερμανός. Που πρώτη εμφάνιση, συμπληρώνω, sorry. Είναι, δεν φοράει πουκάμισο, από πάνω. Φοράει τη στολή, το σακάκι, είναι ανοιχτό, φαίνεται το δασίτριχο. Είναι τρέλα, είναι μύθος του δασίτριχο του στήθος, ναι. Στήθος, όχι τόσο δασίτριχο όσο του... Μπαμπαμιχαλή, ναι, εννοείται. Φαίνεται, δεν φοράει από μέσα που κάμισε και είναι σε όλη αυτή την εκάς με ανοιχτό το σακάκι και μάλιστα λέει ότι είναι με τους Γερμανούς και αυτά και με περηφάνεια κιόλας λέει, όχι απλά με τους Γερμανούς. Έχω πάνω μου τα... Εγώ τον SS. Τον SS είμαι, όχι τι, με τους φιόρους, εγώ με τους κλινοπυρηνικούς. Τέλος πάντων, η Νατάσα υποτίθεται ότι αυτός ο Μαξ, έτσι το λέμε το παλιγάλι, τον γνώριζε όταν σπούδαζε στο 2 στην Αθήνα, είναι τραγουδίστρια, όταν σπούδαζε στο 2 πριν ξεσπάσει ο πόλεμος και ο Μαξ σπούδαζε πιάνο. Και τον ξαναβρίσκει στην Κοπαίδα γιατί αυτός προφανώς το τρώει με την αλήθεια. Στο μεταξύ, προφανώς. Εννοείται. Παρένθεση, ναι. Λίγο για να λέμε έτσι και τα... Γιατί θα σχολιάζουμε την ταινία, αλλά να λέμε και λίγο τι γίνεται γύρω-γύρω. Διάβασα λίγο έτσι πεταχτά την βιογραφία της και το... Ηρωνικό είναι ότι ο πατέρας της ήταν διορισμένος δήμαρχος, περιφερειάρχης, κάτι τέτοιο, από τους Γερμανούς στην κατοχή και τον δολοφόνησαν μέλη της Ελλάς. Α, δεν το ήξερα. Ναι. Okay. Τουλάχιστον έτσι διάβασα στο Wikipedia. Θα με χάσω κι άλλη ώρα από τη ζωή μου να ψάχνω για αυτή την ταινία. Υπάρχουν πολύ πιο ωραίες. Δηλαδή, η προηγούμενη ταινία να κάτσω βδομάδες να ψάχνω για το μέσα από τις φλόγες που κάναμε. Για αυτήν, όχι, παιδιά, συγγνώμη, μισή ώρα έκατσα και διάβασα για την ταινία και πολύ που ασχολήθηκα. Στον Κώστα Καρά, λοιπόν, επιστρέφουμε. Φυσικά καψουλεμένος με την αλικά. Αυτός ήταν στο Πάτερ Ημών. Ωραία, φίλε, τι κάνω μια και αυτό. Έχει γίνει, λοιπόν, ο παλιός της φίλος, τι, αξιωματικός στο Μεσές. Έρχεται κάποιος και του λέει ότι βρήκαμε Έλληνες στρατιώτες και ο Κώστας Καράς σε άπτεστα γερμανικά με πάρα πολύ ελληνική προφορά να πείθει έτσι για Γερμανός. Κάνει μια έξοδο που φεύγουν όλοι εκεί με το μοτοσακό, φεύγουν σαν αστραπή.
πάνε σε ένα λασπωμένο χωράφι, βρίσκουν κάτι κακομοίρηδε στρατιώτε που γυρνάνε από το μέτωπο πάνω στο άλλο και του λένε να κατέβουν. Πάει η αλικάρα λοιπόν, του σκοτώνουν όλου σε ένα κάρο. Πάει, πετάει το καπέλο κάτω, με το ταγεράκι τη πάντα. Γιατί όλοι, το κάρο. Όλοι εκεί πέρα αυτοί που πολεμούσαν στο μέτωπο, οι Έλληνε. Δεν μπορούσαν να σπρώξουν. Να σπρώξουν το κάρο. Έπρεπε να πάει η αλήκη και η κρυέ που το μαζεμένε εκεί πέρα. Α, ναι, γιατί με την αλήκη που ήταν η μόνη που φορούσε χρώμα για να ξεχωρίζει εννοείται. Όλοι οι υπόλοιποι ήταν μεντυμένοι στα μαύρα. Με το που πάει η αλήκη και πετάει το καπέλο, ακολουθούν και οι κρυέ από πίσω να σπρώξουν το κάρο. Γιατί ζούμε. Ζούμε πραγματικά. Δείτε το με παρέα, το λέω. Αυτό είναι μόνο με παρέα, παιδιά. Τώρα μόνο σε... Εννοείται, έχουμε και Σπύρο Καλογύρου. Α, ναι. Τι είναι ως αυτή, τι είναι η εμφάνιση του Καλογύρου. Εμένα, Καλογύρου, μου αρέσει. Εμένα γενικά μου αρέσει ο Καλογύρου. Εντάξει, κάνει κάτι ρόλο που. Δεν φταίει αυτό που του δίναν. Δηλαδή, εντάξει, αυτό του δίναν, αυτό έπαιζε. Αλλά ό,τι έχει παίξει, δηλαδή ακόμα και στην Ράιδα και το Παλικάρι, το υπηρετεί με αυτό που του λένε. Δηλαδή, για αυτά που του δίνουν είναι ωραία πράγματα κάνει. Ισχύει. Όχι, και ήταν ίσως και από τους πολύ λίγους decent σε αυτή την ταινία, ο Καλογύρου. Ναι. Δηλαδή, αυτός και η Σαφηρίου. Η Σαφηρίου ποια είναι. Η μάνα της. Α, κανένα. Ναι, ναι. Αυτοί οι δύο ήταν decent, δηλαδή. Όσο ναι, ναι. Καλά, οι άνθρωποι δεν έχουν ώρα να πω κάτι. Ναι. Μετά από αυτό, η Αλίκη πήρε πάλι το καπελίνο της που το είχε πετάξει κάτω της λάσπης, πως τόσο πεντακάθαρο. Και αρχίζει και κάνει βόλτες δίπλα σε ένα ποτάμι. Λίμνη ή ποτάμι ήταν. Δεν ξέρω. Κοπέλα λίγο, δεν έχει δίκιο. Ότι είναι. Σε υδάτινο στοιχείο, ναι, χαλαρά. Παντού να κυκλοφορούν Γερμανοί. Γερμανοί δεν μα πειράζει, εκεί είναι χαλαρά. Αυτή χαλαρά, να κάνει τη βολτίτσα τη. Και τσουπ. Και τσουπ, μια γιαγιούλα. Εντάξει, δεν τη λε γιαγιούλα. Ήταν πολύ αστεία τρομακτική. Δεν με τρόμαξε, μωρό, όχι, θα την έλεγα γιαγιούλα. Απλά ήταν λίγο περιθωριακό στοιχείο. Και τη λέει, ώρα καλή σου κοπέλα, να σου πω τη μοίρα σου, να σου πω το ριζικό σου. Ένα σήμωσε. Λοιπόν. Εννοείται ότι η Φουγιουκλάκη βγάζει είναι νεταγιόν, τάσα. Παιδιά, και δίνει στην όχι στη κυρία. Όχι ότι βρίζουμε. Όταν... Βγάζει νεταγιόν και τη το δίνει. Δεν τράπηκε καθόλου. Δεν είναι ότι έβγαλε να σου κάνουν τα λαρολιανά. Γερμανική κατοχή με το ζόρι βρίσκαν οι άνθρωποι να φάνε και αυτή έτσι αβίαστα δίνει το χρυσό νεταγιόν ναι, στη γιαγιάκα. Ναι. Και τη λέει η γιαγιάκα, το παλικάρι που περιμένει θα έρθει, θα σε στεφανωθεί και όταν θα πάτε στην εκκλησία, το νηφικό σου δεν θα έρθει. Περίμενε, παρένθεση. Συγνώμη. Θα έρθει και θα είναι σαν τον Άι Γιώργη. Ωραίο σαν τον Άι Γιώργη, ναι. Ναι, ναι, γιατί ξέρουμε πω. Πως... Ωραίο, ο Άι Γιώργη μάλλον ήταν. Ναι, συνέχισε. Ήταν ωραίο, της Ορθοδοξίας. Και τη λέει ότι όταν θα πας στην εκκλησία, το νηφικό σου λέει δεν θα είναι λευκό, αλλά θα είναι κόκκινο. Ναι, από εκεί εμπνεύστηκε ταραντίνο μετά. Μάλλον. Δάσκαλε, το είδε. Κλέψει φόσκολο. Δάσκαλε. Θα αρχίσω να βλέπω φόσκολο, άμα έβλεπε κι εσύ. Και λέει Νατάσα, καλά, πότε θα το παλικάρι και μέχρι πώ θα το καταλάβω. Τι είναι, θα το καταλάβει. Λέει, κάτι. Μέσα από τι φλόγε. Δεν προλαβαίνει να φύγει η γυναίκα. Σε δευτερόλεπτα. Ναι. Ναι. Ακούμε. Πόδο πολιτό. Καλοπαζουμό. Καλοπαζουμό. Και εμφανίζεται ο Αγιώ, ο Παπαμιχαήλ, ο Ορέστης. Ο Ορέστης. Ο Ορέστης, ναι. Επίσης, fun fact, είναι η τελευταία ταινία, νομίζω, που παίζουν μαζί η Βουγιουκλάκη και ο Παπαμιχαήλ. Ναι, μετά χωρίσανε. Δεν χωρίσανε αμέσως, αλλά δεν παίξανε σε άλλη ταινία μαζί. Ταινία μετά πάλι στο θέατρο, που αφού είχαν χωρίσει, okay. Ήταν μαζί σκηνικά. Αλλά ταινία, νομίζω, είναι η τελευταία. Και η πρώτη, Βουγιουκλάκη με φόσκολο. Ναι, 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 ναι. Ωραία. Έρχεται ο Ρέστης, κάνουμε ένα πλάνο και καλά ναι, να φαίνεται ο ήλιος από πίσω του με κάποιο τρόπο. Δεν ξέρω τι περίεργα έχει κάνει ο Πρόσφαλος εκεί, να την κάμερα και καλά ότι έχει σκάσει μέσα σε φωτιά. Σκηνοθετικά, 1 στα 10. Σκηνοθετικές πουτανιές. Φίλε, δεν έχει τίποτα αυτή η ταινία. Ναι, καλά, δεν είναι. Ωραία. Το έχω βάλει ότι δεν είναι καταλήλω για παιδιά. Οπότε δεν έχουμε θέμα. Η Αίκη που γιουκλάκι με το που τον βλέπει πέφτει τον άσχελο για κάποιο φίλε, λόγο, χωρίς να τον ξέρει. Έφυγε τα βυζιά τη, το είδε. Τα βυζιά τη, παιδιά, ναι. Φίλε, έφυγε τα βυζιά τη. Ναι. Λέει, τραβάω τα βυζιά. Τραβάει τα βυζιά τη. Είδε τον Ορέστη και σου λέει εδώ. Και μαζί τραβάμε και εμεί τα δικά μα. Φίλε, παίζει να τα ακούσω σε πάνω από 10 φορέ. Ναι. Που, okay, οκ, καλά κάνει. Δείτε τη σκηνή, δεν κάνουμε πλάκα, είναι γελίο. Δείτε το. Σοβαρά, πολύ σοβαρά. Αλλά εκεί μου το έχουμε, είσαι εθνική στάρ. Πιάσε τα βυζιά σου, πιάσε. Ναι. Φτάνει λοιπόν, του λέει, είσαι αυτό που αρνήθηκε να δώσει το άλογο του και πυροβόλησε. Λέει, μην πα από εκεί, λέει, γιατί είναι και γεμάτο Γερμανού. Ωραία, κοπελιά, σε ευχαριστώ, φέρνει. Γεια σα, διαβάστηκε. Πάει στο σπίτι τη μετά, Νατάσα, βράδυ.
Ο πατέρας την ψάχνει. Ο πατέρας την ψάχνει. Πού είσαι, παιδί μου. Και πληροφορείται ότι οι Γερμανοί έχουν τάσει και στην κατεύθυνση προς την οποία έστειλε τον Ορέστη. Και εννοείται η Αλίκη ως γενναία Ελληνοπούλα πετάει το καπέλο της πάλι για 20η φορά και με το τακουνάκι της τρέχει μέσα στις λάσπες. Πολύ λάσπη όμως, έτσι. Για να βρει τον Ορέστη που με την πρώτη ματιά τον ερωτεύτηκε ενώ δεν ήξερε καν το όνομά του να του πει «Σε έστειλα στο στόμα του Λύκου». Γιατί αυτή είναι η Αλίκη μας. Για, ναι. Έτρεχε μέσα στη λάσπη, σε κάποια φάση είχε πάρει τα παπουτσάκια της στο χέρι, έχει πλάνο που τα πετάει στο διάλογο. Και είχε γίνει όλη κάτι μαύρη να τρέχει μέσα στη λασπουλιά. Πώ ξαναβρίσκει τον Ορέστη, συγγνώμη και θα σα σκότωνα, μα μου σου του. Κυκλοφορούν οι Γερμανοί παιδιά και ενώ έχουν πιάσει όλο τον κόσμο. Αυτό είναι με το αλόγατο, ανενόχλητο. Αυτό και αυτή δεν του αγγίζει τίποτα γιατί έχουν τη δύναμη τη αγάπη. Έχω φροντάρει. Και εμφανίζεται η Sailor Moon και με δύναμη της αγάπης τους μεταμόρφωσέμαι. Fast forward μετά, στο χειμώνα του 42, αν το κάνω λάθος. Ναι. Σημειώστε πολύ πείνα στην Αθήνα. Πολύ πείνα στην Αθήνα. Το χειμώνα του 42, έτσι. Όλοι προτιμά... Μάλιστα χειμώνας και πείνα. Περίμενε. Γι' αυτό λόγω είναι καθόλου ιστορική ταινία. Όλοι ξέρουμε και όλοι μαθαίνουμε από μικροί ότι στην Αθήνα υπήρχε πίνα φουλ, αν κάπου επιβίωνες καλύτερα, ήταν στην επαρχία. Αυτοί φεύγουν από την επαρχία για να πάνε στην Αθήνα. Δηλαδή, είναι του παραλόγου. Είναι τρελαθικό, παιδιά. Δείχνει ένα κατάμεστο θέατρο. Μεγάλο, έτσι. Δηλαδή, δεν ξέρω αν είναι κάποιο γνωστό θέατρο εκεί που γυρίστηκε αυτή η σκηνή. Δεν ξέρω. Ούτε εγώ. Δεν το γνωρίζω, αλλά θέλω να πω θέατρο λούξ, ρε παιδί μου, κατάμεστο. Η Αλικάρα εκεί με ντυμένη τουαλέτα να τραγουδάει στο θέατρο λαρά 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 και κάτι στίχους του και πού. Σε κάποια φάση πέφτει η πιστολή και μπαίνουν κάτι αντιστασία εκεί μέσα που μπορούμε να κρυφτούμε, τους λέει γρήγορα φύγετε από τα παρασκήνια και σκάει, δεν θα το πιστέψετε, ο Κώστας Καράς. Σε αυτή την ταινία άλλοι Γερμανοί δεν είχαν περίπολο, μα ούτε στην Αθήνα. Βασικά δεν υπήρχαν άλλοι Γερμανοί και άλλοι αντάρτες. Ήταν οι Γερμανοί με τον Καρά και αντάρτες με τον Παπα Μιχαήλ. Όλοι οι υπόλοιποι ήταν. Δεν υπήρχαν. Ναι, ναι, δεν υπήρχε άλλο Γερμανό, παιδιά. Δηλαδή σε όλη την επικράτεια ήταν ο Κώστας Καράς. Αυτό έκανε περίπολο για παντού. Στο θεταξίδι, φίλε, εγώ την ώρα που το έβλεπα, λέω. Στο θέατρο, ποιοι πηγαίνανε εκείνη την εποχή, αυτοί που ήταν με τους Γερμανούς. Μαυρογορίτες. Μαντέψτε τι ήταν αυτοί που πήγαν να δουν την αλήθεια μας. Ήτανε με τους αντάρτες. Τους έκρυψαν και κανένας δεν κάρφωσε τους αντάρτες. Κανένας στο γεμάτο θέατρο που πήγε να δει την αλήθεια μας. Την Ατάσα. Καταρχάς, ένας από τους αντιστασιακούς δεν πρόλαβε να τον κρύψουν. Ήταν πολύ βαριά χτυπημένος και τον βάλαμε καθίσει σε θέση. Τον βρίσκουν οι Γερμανοί. Εννοείται γιατί είναι πολύ έξυπνοι. Σκοτωμένο, πέθανε ο άνθρωπος. Και μετά λέει εντάξει, μπορείτε να συνεχίσετε την παράσταση, δεν έγινε τίποτα. Ότι θα έπιαναν οι Γερμανοί, ας πούμε, σε ένα θέατρο, ότι κρύβουν αντάρτη, τον έχουν βάλει να κάτσει και θα τους άφηναν έτσι. Δεν θα υπήρχαν αντίπεινα. Θέλει να το πω. Και η Αλίκη μας, γιατί κανένας δεν τραγουδούσε, αρχίζει ένα ηρωικό τραγούδι και ξαφνικά όλο το θέατρο μαζί με την Αλίκη μας αρχίζει και τραγουδάει. Και η Αλίκη συγκινημένη, με τρεμάμενη φωνή, συνεχίζει και δίνει πόνο. Πρέπει να σε βγάλω φωτογραφία. Συνεχίζουμε. Πάει στα Καπαρίνια Λίκη. Έρχεται και ο Μάκης σου πίσω. Και όχι μπρε να τάσα μου και εγώ σε αγαπάω και αγαπάς άλλον και τι γίνεται και τι παίζει και του λέει το μήνυτο. Ναι, νομίζω αγαπώ κάποιον άλλον. Ποιος είναι, δεν ξέρω. Πώς το λέει, δεν ξέρω. Μια φορά τον είδα. Και εκεί που το λέει είναι με το ωραίο της κομπινεζόν μπροστά από τη δουλάπα να αλλάξει. Βγαίνει ένα ματωμένο χέρι και την πιάνει. Δεν τσιρίζει. Είναι απόλυτα ψύχρεμη. Ναι, γιατί τι πιο φυσιολογικό. Τι πιο φυσιολογικό. Και ποιο να δει, παιδιά, δεν θα το πιστέψετε. Ποιο λες να είναι λελούδα με στην δουλάπα. Ο Ορέστης. Ε, όχι, πώς το βρήκες. Θέλω να το συνεχίσει, αλλά δεν θα το πω. Γιατί ποιο Ορέστη. Εντάξει, είπαμε. Ας κρατήσουμε ένα επίπεδο. Λέει λοιπόν ο Ρέστης, διώχνει να τάσα το Μάξ, κακήν κακός, λέει στον Ορέστη τι έγινε, ήσουν και εσύ με τους αντάρτες και αυτά, λέει θα σε πάω κάπου, λέει θα φύγουμε από την πίσω πόρτα. Γιατί ο Μάξ την περίμενε από μπροστά στο θέατρο. Φεύγουν από την πίσω πόρτα, πληγωμένος ο Ρέστης, να της λέει μα ξέρεις τι θα πάνε, άμα σε πιάσουμε. Δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει. Και εκεί παιδιά, μάλλον εκεί καθιερώθηκε αυτή η γελία δικαιολογία απέναντι στο στράτευμα κατοχής που το έχουμε δει να παίζει σε όλες τις ταινίες. Δεν ξέρω, μάλλον από εκεί είναι. Είναι οι δυο τους, βλέπουν ένα άγημα με Γερμανούς. Τι να κάνουμε, τι να κάνουμε, λέει θα σωθούν. Ναι, και οι Γερμανοί το προσπερνάνε. Πολύ ωραία, κύριε Δημιουργή, ο Κώσκολη, αυτό το φάσομα.
Για να ξεφύγει στη γερμανική περίπολο. Ήταν το μόνο ρεαλιστικό πράγμα, νομίζω, που είδα. Είναι το μόνο ρεαλιστικό, πιστεύω. Που δεν το δείξανε ρεαλιστικά, αλλά είναι το μόνο που μπορώ να πιστέψω που έγινε σε όλη την ταινία. Ναι, θα μπορούσε, γιατί ναι, όντως. Τίποτα άλλο από αυτά που υπόθηκαν πριν και από αυτά που θα υποθούν μετά. Δεν πιστεύω ότι έχουν γίνει ούτε στο ελάχιστο. Ναι, είναι προϊόν μυθοπλασίας και... Εννοείται ότι σε όλη την ταινία, είτε είναι καλά είτε δεν είναι καλά, η Αλίκη ποζάρει. Και βασανιστήρια που τις κάνω μετά, παιδιά, ποζάρει. Συνεχίζω. Παίρνει λοιπόν μετά σαν τον Ορέστη τον πάει σπίτι της, να καίγεται αυτός από τον πυρετό, να φωνάζει στον ύπνο του. Σε ένα απίστευτο νεοκλασικό, ναι, σε μια βίλα που... Δεν έχετε πάει ποτέ στη ζωή σας, όμως οι αλήκοι που πήγανε στην Αθήνα για να δουλέψουν σαν τραγουδίστρια να ζουν λίγο κάπως αξιοπρεπώς, ζει εκεί πέρα. Δηλαδή, αν ήταν καλές οι εποχές, δεν ξέρω πού θα ζούσε. Γενικά είπαμε, οποιαδήποτε ομοιότητα με πρόσωπα και καταστάσεις είναι συμπτωματική, είναι προϊόν μυθοπλασίας, ό,τι βλέπετε. Ορέστη λοιπόν με τον πυρετό του εκεί πέρα να φωνάζει, να βρείτε τα βράδια, είχε φιάλτες από το μέτωπο τότε που πολεμούσε. Ο Μάξ, επειδή το ψηλιάστηκε, τι φοβερό πλάνο έκανε εκεί που του είδε, ξέχασα να το πω. Α, ναι, που είναι με ανοιχτά τα πόδια. Μπράβο, τι πλανάρα ήταν αυτή. Που φεύγουν, παιδιά, ό,τι έχουν προσωθεί να τάσσα Ορέστης. Νομίζω τότε συστήθηκαν. Ναι. Ναι. Και μάλιστα πήρε το ψευδόνυμό μου. Ναι. Τότε συστήθηκαν. Και φεύγουν και έρχεται ο Καράς. Και, παιδιά, το πρώτο πλάνο είναι να βλέπει ο Ορέστη Νατάσα μέσα από δύο ανοιχτά πόδια με γερμανικές βότες. Και μετά ο Καράς να καπνίζει με ύφος, θα σε καταστρέψω. Ο Καράς λοιπόν μπαίνει στο σπίτι, κλωτσάει την πόρτα, κάνει ντου και της λέει: ξέρω τι κρύβει. Έβαλα, λέει, μια άλλη να τηλεφωνήσει και καλά ότι είσαι εσύ για να μην σε χώσουν μέσα. Έρχεται. Γιατί είναι και καλός κατά βάθος. Έχει και ναι. Ο Ρέστης παίρνει το πολυμπόλο, σκότωσε μόνος του. Και 5-6 Γερμανούς. Καλά, τι 5-6. Δεν το πλήρωσε κανένα. 5-6. Σκότωσε μέσα στο σπίτι. Μέσα στο δωμάτιο, μετά στην πόρτα ήταν κι άλλοι. Μετά κι άλλοι και μετά βγαίνοντας νομίζω κι άλλους. Όχι. Γιατί, παιδιά, τώρα είμαστε Αθήνα, σε κυνηγάνε οι Γερμανοί, πέφτουνε πυροβολισμοί, τους σκοτώνεις όλους, εκτός από τον Μαξ, που τραυματίζεται βαριά. Και πώς θα ξεφύγεις με πάρα πολύ έξυπνο τρόπο. Παίρνεις μια άμαξα με άλογα και τρέχεις μέσα στη μαύρη νύχτα στην Αθήνα, με ένα πολυβόλο στο χέρι. Παιδιά, ναι, δεν θα το πιστέψετε. Ακριβώς απέναντι το σπίτι της Νατάσας, έτυχε με είναι ένα όμορφο αμάξι με δύο άλογα, χωρίς άμαξα. Ναι, και τα δύο άσπρα πάντως, δεν ήταν ένα μαύρο. Ναι, δεν ήταν τον άλογο, ένα μαύρο. Και παίρνουν την άμαξα και πάνε σε μια εγκαταλειμμένη βίλα, ναι, των αντιστασιακών, που την έχει η Λίζα. Κάτω Λίζα και κάτω Κορνίζα. Βλέπουμε και το Σπύρο Καλογύρου πάλι. Ναι. Είναι κι αυτός. Μα δεν υπήρχαν άνθρωποι τότε στην Ελλάδα. Υπήρχαν Λίζα, 10 Γερμανοί συγκεκριμένοι και 10 συγκεκριμένοι αντάρτες. Όλοι συγκεκριμένοι. Όλοι οι υπόλοιποι καθόντουσαν σπίτια τους και βλέπανε Survivor. Εκεί λοιπόν, θέλω λίγο να κάνω focus στο love story της ιστορίας. Πόσες μέρες να γνωρίζονταν. Είχαν ειδωθεί μία μέρα στην Κοπαϊδά. Δύο φορές. Τέσσερις μέρες γνωρίζονταν. Μία στο θέατρο και 2-3 μέρες που τον είχε άρρωστο στο σπίτι. Ναι. Και της λέει: εγώ θα φύγω, θα πάω στην Αίγυπτο. Για να πολεμήσω τους Ναζί. Τον καλή πατρίδα. Που, okay. Ναι, εννοείται. Πολύ καλά κάνει, εννοείται. Ο καθένας υπερασπίζεται τη χώρα του, υπερασπίζεται κάτι ανώτερο που δεν είναι απλά η χώρα του, είναι να σκοτώσουμε Γερμανούς μαζί του. Όμως, η Αλίκη. Πεθαίνει μέσα τον της. Αγαπάει. Τον αγαπάει. Εδώ ο κόσμος καίγεται και το... Και αυτή χτενίζεται. Ναι. Γιατί εννοείται το δράμα της είναι πάνω από κάθε πόλεμο και κάθε ιδέα. Όχι, η Αλίκη, η Νατάσα, συγγνώμη, γιατί καθόλου δεν προσπαθεί να ταυτιστεί με την Αλίκη. Είναι ένας διαφορετικός χαρακτήρας, πέρα από τον εαυτό της. Πονάει. Και εκεί πέρα σου δίνει το μήνυμα, Ελληνίδα. Εκεί έξω εκείνης της εποχής. Δεν είσαι τίποτα χωρίς τον άντρα δίπλα σου. Παιδιά, και να του λέει, το ξέρει 5 μέρες. 4. Άντε, 4. Το ξέρει 4 μέρες και αυτός αφήνει. Και να είναι μέσα στη μίξα και στο κλαμπ, και δεν καταλαβαίνεις. Και δεν έχω κλάψει μπροστά σου και μπροστά σε κανέναν άλλο. Που σε κάθε πλάνο κλαίει. Κλαίει για το Θεό, λέει ασύστολα. Η μάσκαρα-μάσκαρα. Μάσκαρα-μάσκαρα, βέβαια. Που τη βρήκε εκεί μέσα, δεν ξέρω. Και τα συνολάκια.
Ναι, και του λέει, μα δεν καταλαβαίνεις. Σ' αγαπώ από την πρώτη μέρα που σου είδα. Και αυτός την αγαπάει, μα δεν ξέρω. Στο μεταξύ, ρε φίλε, εδώ για την υποκριτική. Κάνω μια παύση, ανοίγω παρένθεση. Σε εκείνο το σημείο ήταν ο Παπαμιχαήλ, ο Ρέστης, που αρχίζει και της διηγείται το παρελθόν και γιατί με τόσο τρέλα πολεμάει τους μαζί, γιατί είχε καταλήψει πιο παλιά κάποιους... Στο μέτωπο, συμπολεμιστές. Ναι, τους είχε καταλήψει για να σώθει αυτός. Και όλος ο μονόλαγος είναι με κάτι αδικαιολόγητες παύση. Που ρε φίλε, ό,τι οδηγίες και να έχεις. Υποτίθεται ότι και οι δύο ήτανε απόφοιτοι του Εθνικού Θεάτρου. Μάλιστα, ο Παπαμιχαήλ με άριστα είχε αποφοιτήσει. Φίλε, πώς, με τι θράσος παίζεις έτσι. Άντε, η Βουγιουκλάκη ήθελε να καθιερωθεί σαν στάρ, δεν την ένοιαζε να είναι καλή ηθοποιός, την ένοιαζε να είναι αριστή στον κόσμο. Εσύ ρε φίλε, που έχεις αποφοιτήσει με άριστα, δεν τρέπεσαι λίγο για τον εαυτό σου να παίζεις έτσι? Όχι. Ήταν πολλά τα λεφτά, Άρη. Ήταν πολλά τα λεφτά, Άρη. Απλά ήθελα να το μοιραστώ, εκεί έξω. Ναι. Πού είχα μείνει, ωραία. Και παιδιά, ναι, δεν θα το πιστέψετε. Γνωρίζονται 5 μέρες. 4. Συγγνώμη. 4 μέρες. Σου λέει, να πάω στην Αίγυπτο τώρα. Λέω, τι θα κάνω. Λέω, παντρευτούμε. Μπορεί να μην σε ξαναδώ. Ωραία, στη αγάπη μου, ναι. Παίρνουν πάλι ένα όμορφο αμάξι με δυο άλογα. Ενώ τους ψάχνουν. Τους ψάχνουν, είναι καταζητούμενοι. Και πάνε να παντρευτούν. Και όχι απλά. Οκ, ρε φίλε, πας να παντρευτείς. Το δέχομαι. Μου φοράνε κουστούμι νυφικό υπερπαραγωγή που το βρήκανε, δεν ξέρω, μέσα σε μία μέρα. Ναι. Με πέπλο μεγαλύτερο από αυτό της πριγκίπισσας Νταϊάν. Και φίλε, πάνε με άμαξα, χαρούμενοι, τραλαλά, τραλαλό, από κεντρικούς δρόμους και μαντέψτε, τους βλέπουν οι Γερμανοί. Ποιοι οι Γερμανοί? Αυτοί που είναι με τον Μαξ. Ο Κώστας Καράς. Πάλι είχε περίπολο. Πέφτουνε πάνω στον Κώστα Καρά. Α, και μάλιστα στο voice-over από πάνω λέει εκείνη την ώρα το όνειρο κάθε γυναίκας να παντρευτεί. Μπράβο. Εντάξει, και κανείς έβλεπε. Εντάξει, ήταν άλλη εποχή, τόσο ξέρω, τόσο λέγα. Εγώ όμως πρέπει να το καταδικάσω. Εσύ σήμερα το καταδικάσεις, καλά δεν κάνεις. Λοιπόν, εκεί που πάει να πραγματοποιήσει η Ελκάρα το όνειρο κάθε γυναίκας, παιδιά πυροβολή. Αρχίζουν και τους... λογική συνέχεια στο πλάνο από που πυροβόλησε ο Καράς και πώς βρήκε την Νατάσα στο χέρι. Δεν ξέρω αν το και θυμάσαι. Βασικά, είναι ένα στυλ. Από την άλλη σφαίρα. Δεν τους κυνηγάνε με τα πόδια αυτοί. Ναι. Αντί να πάρουν τα μάξια τα αυτοκίνητα να τους προλάβουν, αρχίζουν και τους κυνηγάνε με τα πόδια. Ναι, και είχαν μαζί και τους πρόλαβαν. Τους πρόλαβαν. Ναι. Με τα πόδια. Πάνε, κρύβονται, βγαίνουνε. Ναι, σωστά. Και αυτό πυροβολεί. Δεν καταλαβαίνουμε πώς πυροβολεί. Πατυχαίνει την αλήκη στο χέρι. Δεν ξέρουμε από ποια γωνία και πώς την πέτυχε στο την χέρι. Πέτυχε πάνω, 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 ναι. Την πέτυχε πάνω. Και το νηφικό γίνεται κατά κόκκινο, οπότε βγαίνει. Ο χρησμός της γριούλα πήγε με κόκκινο. Νηφικό στο γάμο. Πάνε, μπαίνουν στην εκκλησία. Οι παπάδες και ο νεοκόρος που ήταν εκεί μέσα ατάραχοι. Βλέπεις μπροστά σου δύο ανθρώπους, ο ένας χτυπημένος και κάθεσαι και τους κοιτάς. Δηλαδή αντί να πεις Παναγιά μου να σας βοηθήσουμε και αυτά, παντρεψέ μας παπά. Τους παντρεύουν. Παντρεψέ μας ο παπάς. Μπαίνουνε, οι Γερμανοί σέβονται το μυστήριο, δεν κάνουνε κάτι κατά τη διάρκεια του γάμου. Τους πιάνουνε, βγαίνουνε έξω και με το που βγαίνουνε έξω είναι ο Καλογύρου μαζί με όλους τους αντάρτες και αντί να αρχίζουν να πυροβολάνε τους Γερμανούς, λένε εδώ στην Ελλάδα έχουμε έθιμο μόλις παντρεύεται ο κόσμος να κάνουμε φασαρία και αντί να πυροβολάνε, ξαναλέω, τους Γερμανούς αρχίζουν και πυροβολάνε όλοι μαζί την καμπάνα και αρχίζει και χτυπάει η καμπάνα με τις σφαίρες. Οι σφαίρες δεν τελειώνουν ποτέ, περισσεύουν για να σκοτώσουν και τους Γερμανούς. Εγώ σε αυτό το σημείο εδώ θέλω να πω ότι... Και ο Μαξ πάλι γλιτώνει και είναι ζωντανός. Φυσικά. Δεν ξέρω, μπορεί να πω και μαλακή, αλλά δεν ξέρω αν θα χτυπούσε κιόλας οι καμπάνες με τη σφαίρα. Να το πούμε κι αυτό, λίγο ψηφάκι τα νόμους της φυσικής αυτή η ταινία. Ακούει κάποιος... Αν ακούει κάποιος που ξέρεις, να διορθώσει. Αν ακούει κάποιος φυσικός, ας μας αφήσει σχόλιο από κάτω. Αν χτύπαγε η καμπάνα. Αν γινόταν να χτυπήσει η καμπάνα με πυροβολισμό. Ξεπερνάμε αυτό. Στο ένα βράδυ που περάσανε μαζί, η τραυματισμένη Αλίκη από ό,τι φαίνεται έκανε σεξ και μένει και έγκυος από το ένα... Καλώς ωραίστης έτσι με ένα βράδυ. Ναι ρε φίλε, εγώ άμα με είχαν χτυπήσει θα με έγινε να κάνω να ξεκουραστώ, όχι να πάω να κάνω σεξ για να μείνω και έγκυο. Δηλαδή, ποιος άνθρωπος κάνει σεξ με την τραυματισμένη γυναίκα του? Ποιος...
άνθρωπος που... Όποιος στο ακροατήριο έχει τραυματισμένη γυναίκα, παρακαλώ παραθέστε μας τις εμπειρίες σας. Εντάξει, το πλάνο που γεννάει επίσης. Αλλά κάποιος γεννάει έτσι. Δείτε τη σκηνή που γεννάει, είναι λες και έχουν τα πόδια και το χτυπάνε κάτω. Είναι μια νίκη που ακόμα και έτσι προσπαθεί να φαίνεται σεξι. Ναι. Γεννάει, το παιδάκι το βλέπουμε μετά 2 χρονών. Δεν είναι 2 χρονών σενεριακά, λέω ότι παιδάκι. Εντάξει, αυτό τους περίσευα από τη φίνοσφη, αυτό πήραμε. Μήπως ήταν και το δικό τους παιδί. Το περνάμε ντούκου και το παιδί. Μετά έλεγε ότι ήταν το στείλα στην Αφρική, στο Ελαλαμέ, δεν θυμάμαι. Και τι κάνει, τι έπισα. Τι κάνει, ρε παιδιά, έχει το Θεό σας. Επειδή δεν μπορούσε να είναι μακριά του, πάει, αφήνει το παιδί στο ορφανοτροφείο. Τι γιαγιά, γιαγιά. Άστο στη γιαγιά. Υποτίθεται κρυβόντουσα. Α, ήταν κρυμμένη γιαγιά. Όχι. Τους πιάσαμε. Η Αλίκη με τον Παπα Μιχαήλ. Α, και δεν μπορούσα να πάρει στην άκρη. Οπότε το άφησε στο ορφανοτροφείο. Τα αφήνει στο ορφανοτροφείο, πάει, γράφεται στην αντίσταση. Μόνο και μόνο για να τη στείλουν στην Αφρική να πάει να βρει τον Ορέστη. Και παιδιά, δεν θα το πιστέψετε, τον βρίσκει και έχουμε πλάνο. Σε μία έρημο. Αυτή και ο Παπα Μιχαήλ. Η Γουγιουπλάκη για κάποιο λόγο έχει δει Βεδουίνα. Γιατί μόνο έτσι μπορεί να πα στην έρημο. Όταν δει Βεδουίνα, σε διώχνουμε. Αλλά το μίνι-μίνι. Ναι. Και το βάψιμο-βάψιμο. Και κάνουν βαρελάκια στους αμόλογους. Ενώ κυνηγιούνται πριν. Κάνουν βαρελάκια στους αμόλογους, επαναλαμβάνω. Γίνονται όλα αυτά, πάνε να επιστρέψουν στην Ελλάδα και για να ξεγελάσουν τους Γερμανούς, τους καρφώνουνε. Εγώ εκείνο το σημείο, εγώ δεν μπορούσα. Είχα παραδώσει πνεύμα, οπότε έκανα σκύπορισμένα σημείο, οπότε δεν κατάλαβα γιατί τους στείλανε στην Ελλάδα και τους προδώσανε συγχρόνως για να ξεγελάσουν τους Γερμανούς, γιατί έγινε από κάπου αλλού. Βάλανε τον Ορέστη, την Ατάσσα και ένα τρίτο, τους είχαν πει ότι θα γίνει απόβαση στο Τέναρο, στον Πελοπόννησο. Και διέρεσαν αυτή την πληροφορία σε μια συχνότητα που ξέραν ότι παρακολουθείται από Γερμανούς για να τους παραπλανήσουν και η πραγματική απόβαση να γίνει στη Σικελία. Ναι. Που μαντέψτε, όλο αυτό το σκέφτηκε ο Καλογύρου και τι κλεισέ, ήτανε πάλι κατά κάποιο τρόπο ο κακός. Που μετά σου δεν λέει... Δεν ήτανε ακριβώς. Ναι, αλλά στο αφήνει ότι... Παράπλευες από όλες, εντάξει, ναι, ναι, ναι. Ότι ο Ρέστης αυτό δεν θα το έκανε. Και πάμε στα επίμαχα σημεία. Πιάνουνε, ο Ρέστης γλιτώνει. Πιάνουνε την Νατάσα και άλλον ένα. Έχουνε την Αλίκη Βουδουκράκη να τρώει σφαλιάρες και σε κάθε σφαλιάρα να... Κάνει 2 στροφές. Έκανε μόνη τη slow motion, τύπησα. Έκανε μόνη τη slow motion 2 στροφές σε κάθε σφαλιάρα. Είναι υποτίθεται με ένα σκισμένο το καμισάκι, αλλά η εγκλωφαρία δεν είναι κάγκελο. Λοιπόν, τη είχε πει ο Φόσκολος για αυτή τη σκηνή να φέρει ένα δικό τη φόρεμα. Απλό μεν, αλλά να φέρει ένα δικό τη φόρεμα. Και κατά τη διάρκεια του γυρίσματος παίρνει ένα ψαλίδι και το κόβει για να φαίνεται σκισμένο. Και επειδή ήταν μεταξωτό το φόρεμα. Άρχισε να κλαίει αυτή και λέει ο Φόσκολος, πάμε, το γράφουμε που κλαίει. Επίσης... λέει, θα είναι το μόνο όπως το λένε πραγματικό. Ρεαλιστικό. Τώρα, παιδιά, που κλαίει πραγματικά, αλλιώς θα κάνει τα δικά της. Το έχουμε. Επίσης, fun fact, νομίζω το είχε πει και η ίδια σε κάποια συνέντευξη. Τώρα μπορεί να κάνω και λάθος, ότι κάπως την είχε πετάξει μέσα στη λάσπη όταν γύρισε, κάναμε γυρίσματα στην κοπαίδα. Κάτι της είχε κάνει να της πάει στον τζαμπουκά. Νομίζω το είχε πει και η ίδια σε συνέντευξη. Δεν ξέρω. Κάτι ψηλοακραίο όμως. Δεν ξέρω. Δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς. Εντάξει, αυτό είναι παράδεκτο. Καλά, ναι, προφανώς. Λοιπόν, πίσω στα της Γκεστάπου. Ναι, ρε φίλε, ακόμα και εκεί φαινόταν σεξι τύπησα. Ναι, ήταν τύπου σεξι βασανισμένη η πατριώτησα. Δηλαδή, να πει λίγο, να με παραδειχτούν για την υποκριτική μου. Όχι, όχι, να φαίνομαι ωραία. Ποια υποκριτική, δεν με νοιάζει ρεαλισμός. Όχι, τι είναι αυτό! Καλά έκανε ο Δημήτρης Χόρν και ήταν αυστηρός και δεν την άφησε να πάρει άριστα και πήρε Λιάν καλό στο εθνικό. Κάτι ήξερε. Κάτι ήξερε. Σεξι, ναι, σεξι και όποιος αντέξει, πόσα. Δεν είμαι ηρωίδα, αν έχω γίνει, αν γίνω ηρωίδα, εσείς θα με έχετε κάνει. Να επιμένω ότι όχι, δεν είναι Νατάσα Αρσένη. Μα έχω φωτογραφία, μα όχι, δεν είναι. Μα φέραμε τη. Φτάσουμε και σε αυτό το σκηνοθόλογο. Που είναι, έχουν βάλει τον έρμο τον άλλον. Τον έχουν με μια θηλιά στο λαιμό να πατάει σε κάτι κομμάτια πάγου. Τίποτε όταν λιώσει ο πάγος θα κρεμαστεί. Παραπέρασε μια αγωνία, η πάντα σε έξι αλήκη, με το πουκαμισάκι τη, την κλεφαρίδα κάγκελο. Το μαλλί, επιμελώσα τη μέλη που ακόμα και για βασανισμένη. Και να επιμένει. Το δικό μου είναι πιο άτιμο, καλά, φίλε. Πραγματικά και δικό μου. Να επιμένει, όχι, δεν είναι δυνατά, σα είναι αυτό που λέει ταυτότητά μου. Μα έχω να τη φωτογραφία σου, το θέλω, όχι, δεν είναι. Φαίνεται τη μάνα τη.
Στο μεταξύ, εγώ παίζει το, η κόπια που είδα, το, δεν που το σκηνές, γιατί αυτό με τον πάγο εγώ δεν το έχω δει. Αλήθεια. Ναι. Α, έχασες. Φοβερό. Θα μου το στείλεις. Ναι, θα μου το στείλω βεβαίως. Λοιπόν, δεν είναι μάνα. Η Ελένη Σταθήνη εγώ έχει πολύ κομπλέ, δεν μπορώ να πω κάτι. Δηλαδή, αυτή και ο Καλογύρου... Ήταν το δρα... Έβλεπε στο ναι. Δράμα μια μάνας... Παίζαν καλά, δηλαδή ήταν οκ, okay, μια χαρά ήταν. Επαγγελματίες, κάναν τη δουλειά τους, γι' αυτό που πληρώνονται. Οκ, πολύ κομπλέ Ελένη Ζαφυρίου, παιδί μου, κοριτσάκι μου και θα... Όχι κυρία, κοιτάξτε με καλύτερα. Δεν μπορεί να έχετε κάνει τόσο μεγάλο λάθος. Ναι, αυτό είπε. Και να μετά και η Ελένη Ζαφυρίου, ναι, θα έχει δίκιο παιδί μου, συγγνώμη. Μετά φέρνουν και το παιδί της μέσα, το οποίο παιδάκι για κάποιο λόγο που είχαν φορέσει μια μαξιλαροθήκη, δεν ξέρω γιατί. Ούτε αυτό θα είπα. Δεν είδες που μπήκε πέρα το παιδί της μέσα. Α. Πού τι είδε στην ταινία. Στο Greek Movies νομίζω. Εγώ στο ταινίες online, ταινιομάδια. Ναι, δεν είδες που μπαίνει μέσα το πατάκι. Στο κρατητήριο και δεν την έχω. Πώ το έκανα σκύπλο. Μπορεί να το έκανε σκύπλο, εγώ δεν θέλω να το κάνω. Φίλε, είχε πάει 2 η ώρα. Δεν μπορούσα να βλέπω άλλο την υποκριτική τη στην κάμερα. Ένα φίκιο. Δούλευα την άλλη μέρα το πρωί, νίσταζα. Μπαίνει μέσα το παιδάκι, κλαίει το έργο. Είναι σε πάση που με φέρω. Σε όλα αυτά παράλληλα μα δείχνει τον Παπαμιχαήλ Λορέστη που πρέπει, που προσπαθεί να βρει τρόπο πώ να βοηθήσει και αυτά. Και το βάζουν μεθυσμένο, ρε φίλε. Ήταν μεθυσμένο σε κάποια πλάνα. Yeah. Και καλά ότι έπινε. Ρε φίλε, και λέω. Γιατί. Αυτό και ο Ρέστης Μακρύς, αλλά ο Ρέστης Μακρύς. Το έκανε καλά. Το έκανε καλά. Για το παιδάκι να λέει, μα όχι, πάρτε το ποδό. Το πρόβλημα είναι να ξέρει. Επιμένει, εν πάση περιπτώσει. Ο κύριος που ήταν πάνω στον πάγο ομολογεί αυτό που ξέρει ότι θα γίνει απόβαση και ενώ ομολογεί. Ο Καράς εννοείται ο Καράς. Και έχει αναλάβει προσωπικά την αλήθεια τον Ορέστη. Ναι, είναι πάντα ο Καράς, κανείς άλλος Γερμανός. Και ενώ ομολογεί, πάει να φύγει ο Καράς και δίνει ένα κλότς προς τον πάγο, κρεμιέται το άνθρωπο. Μετά δείχνουν το αρχηγείο με τη Λίζα και λοιπούς Σπύρο Καλογύρου, Ορέστη να χαίρονται που έγινε η απόβαση στη Σικελία επιτυχώς. Γιατί δεν χαίρεσαι, αύριο θα εκτελέσουν τη γυναίκα του, λέει. Εκεί, τι μετά σε. Και μας αφήνει μια εικόνα από όσχολος ότι θα κάνει κάτι να τη σώσει ο Παπαμιχαήλ. Θα την αφήσει έτσι. Είναι τρελός, θα κάνει μια τρέλα. Έτσι είναι η τρελή. Η τρελή. Πάμε σε ένα κρατητήριο. Η Μουγιουκλάκη φοράει ένα απίστευτο ταλιέρ με καλοκτενισμένο μαλλί με το ωραίο της το φουλεράκι ναι, από γιατί... μέσα για να πάνε να την εκτελέσουν. Μπορεί να τη ρώτησαν οι Γερμανοί ποια είναι η τελευταία σου επιθυμία να τάσει. Να πεθάνω όμορφη. Εννοείται. Όχι να δω το παιδί μου, να δω τη μάνα μου, να δω τον άντρα μου. Όχι, να πεθάνω όμορφη. Μπαίνει ο Γκλέκη γιατί, γιατί τα κάνει όλα αυτά. Και σα προδώσανε, σα πουλήσανε, σα. Και αυτοί που είναι τρομοκράτε και αυτά. Και του λέει πρόσεξε γιατί προσβάλλει, λέει το μισό σε αυτό, εμένα σου λέει Ελληνίδα. Και του λέει πήγαινε να δει πόσο δυνατό είναι το ελληνικό αίμα που έχει. Του λέει πήγαινε στο παλιό σου εξωτερικό. Πάει, βρίσκει τη μάνα του, μόνο τη μάνα του, όπω την κέρδο, δεν κάνει άλλο. Η μάνα του είναι η Λίζα. Γιατί στα ζήτη. Ρίχνει κάτω το πολύγραφο και τη λέει γιατί μάνα και εσύ και λέει και η μάνα το ότι κάπως πρέπει να ξεπλύνω την τροπή που σε γέννησα και έγινε αυτό που έγινε. Παιδιά, μιλάω για Ελληνίδα μάνα, καμιά Ελληνίδα μάνα δεν θα το έκανε. Λοιπόν, και του λέει και α σου έχει μείνει λίγη ανθρωπιά και μάλλον του είχε μείνει λίγη ανθρωπιά γιατί πάει έξω στον κήπο. Σοκαρισμένο. Στείνει κάτω το πολυβόλο και αυτοκτονεί. Πάει από πάνω η μάνα που κλαίει και μετά κοντινό σε ένα φρικαρισμένο λιοντάρι. Πάμε στον τόπο εκτέλεση, στου πάνω με ένα ρόμπο το κοπηλιάκι κάπου στην Κεσσαλονίκη, τώρα στο σκοπεθείο, να του εκτελέσουν. Την αλήθεια και κάτι άλλου πατριώτε. Τι έκανε, ο τρελό τώρα. Δύθηκε Γερμανία. Δύο και άλλου αντάρτε που είχαν δυθεί Γερμανοί και σκότωσαν. Όχι του αντάρτε, του Γερμανού. Του αντάρτε του Γερμανού. Ο Φόσκολο ζει. Έχει πεθάνει. Όχι, άρχισε, θα ήθελα να μου απαντήσει. Πώς έγινε αυτό. Θα τον κάνουμε μετά. Πού είχε στολέ Γερμανών και μπήκαν έτσι κιόλα στο εκτελεστικό απόσπασμα. Τις ράψανε μέσα σε μια μέρα. Τις ράψανε και μπήκαν και στο εκτελεστικό απόσπασμα έτσι. Δεν ελέγχανε ποιο μπαίνει και ποιο βγαίνει. Όχι. Μιλάμε για αγνό, τέχνη. Απλό ρεαλισμό. Μη σου πω νατουραλισμό. Τέχνη. Ούτε καν ρεαλισμό. Αχ, εν πάση περιπτώσει. Γλιτώνω την εκτέλεση. Παίρνει γαλιά από το Μιχαήλ την Μπουγιουκλάκη. Ναι, έχει πεθάνει από το 13. Παίρνει λοιπόν την Μπουγιουκλάκη μέσα σε ένα. Σκαραβέο με τη στολή του Γερμανού πάντα και την πάει στο Σχοινιά. Κάπου εκεί γύρω. Στο Σχοινιά, στο μαραθώνιο, ξέρω. Κάπου εκεί γύρω ήταν. Και εκεί που πάλι κυνηγιόντουσαν και. Στα βραχάκια. Στα βραχάκια, σε κάτι σκαλάκια εκεί πέρα και την έκανε γύρω-γύρω. Φίλε, την πήρε αγκαλιά και την έκανε γύρω-γύρω, στα δύο του χέρια. Ναι.
Τόσο, γιατί όλα τα ζευγάρια αυτό κάνουν. Έχουν καιρό να υπευθύνουν και σωθήκανε, θα την πάρουν. Ναι, εγώ άμα πω στο Γιάννη αυτό το πράγμα, θα μου πει πάρε με εσύ αγκαλιά και κάνουμε γύρω-γύρω. Και εκεί στο μαραθώνα. Δεν κάτι αντιστασία εκεί, παιδί. Έλληνες. Βλέπουμε τον Παπαμιχαήλ στο Ιγερμανό. Πυροβολού, πάει. Να ήταν κι άλλο. Πέθανε. Και πέθανε. Πέρασε όλα αυτά για να πεθάνει από τους ίδιους του συντρόφους. Από τους πιο μαλακία θανάτους στην ιστορία του σήμερα. Ναι, ρε φίλε. Δηλαδή... Από τους πιο μαλακία θανάτους. Δηλαδή, πέρασες ό,τι πέρασες. Άμα το κάνουν όλο αυτό μαύρη κομμωδία, θα ήταν πολύ ωραία. Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή, συμφωνώ. Το χάνει επειδή πάνε να το κάνουν πολεμικό δράμα. Πολεμικό δράμα. Φίλε, άμα ήσουν ένα προχώ και έβλεπες μπροστά και θέλεις να γραφτεί το όνομά σου με χρυσά γράμματα, αν το έκανε αυτό μια μαύρη κομμωδία, θα ήταν αριστούχημα. Ισχύει. Χαζός ο Ταραντίνο που έκανε τους άλλους τους μπάσταρδες. Φίλε, ο Ταραντίνο είναι μάστερ. Χαζός είναι. Ο Ταραντίνο είναι... Είναι. Μιλάμε τώρα για τον άνθρωπο εδώ πέρα που έγραψε την Καλημέρα Ζωή και τη Λάμψη. Και πεθαίνει λοιπόν ο Ρέστης και μετά φτάνουμε πάλι στην Ατάσα στο σήμερα, στο 1965, που κλαίει μέσα στο τρένο. Φτάνει στην Κοπαϊδα. Τις έχουν με ένα μπρίβο εκεί. Τις πετάνε λουλούδια. Μάνα τις πετάνε λουλούδια, μα με πανώ. Στους κομπάρσους εκεί πέρα θα είπαν παιδιά θα έρθει η Αλήκη. Οπότε αντιδράστε αναλόγως. Αντιδράστε αναλόγως. Για να είναι πιο πιστευτό. Μαγείματα του στρατού που πάλι ποιος είναι τα κρυματάκια, ο Σπύρος Καλογύρου. Εννοείται. Εννοείται ο Σπύρος Καλογύρου. Πάρε αυτά είναι τα παράσημά σου. Παράσημο Ανδρείας λέει πρώτη φορά σε γυναίκα. Ο Ρέστης δεν είχε κανέναν άλλο στον κόσμο, αυτά είναι τα δικά του παράσημα, της δίνουν ένα κόκκινο ναι, σειρά. Στρατιώτης δεν έχει πάρει πιο πολλά παράσημα, γιατί σε όλη την ταινία στο μεταξύ, ειδικά εκεί που είναι η γριούλα καυτά, ένα ελάττωμα δεν έχει τι όμορφη τη λένε, τι γλυκιά τη λένε, τι καλόψυχη τη λένε. Αντίστοιχα, ο Παπαμιχαήλ όλα τα καλά. Όμορφο παλικάρι που παλεύει για την πατρίδα του, αγαπάει τη γυναίκα του, ένα ελάττωμα. Όχι, είναι όχι, λίγο τρελός. Βρίσκει και τη μάνα της, κορίτσι μου, εντάξει, λέει, ξέρω, δεν μιλάς, δεν πειράζει, μην βιαστείς, μα. Και λέει, θέλουμε να την πάμε στον τάφο του Ρέστη. Και πού το τάψαμε να πέφτει τον Ρέστη, στο στρατιωτικό νεκροταφείο, στον τόπο καταγωγής του. Ούτε, στην Κοπαϊδα. Εκεί που γνωρίστηκα. Γιατί ήθελε, λέει, να το τάψουν εκεί που γνωρίστηκα, του είχαν κάνει ολόκληρο, δεν ξέρω, λες και τάψανε... Το Χριστό. Το Χριστό και το στρατηγό Μοντγκόμερι. Πραγματικά, τέτοιο σταυρός. Μέσα στη μέση του πουθενά, τεράστιο μου για τον Ρέστη, για τη συνεισφορά του στην πατρίδα, που λέει για έναν πραγματικά γενναίο, του αφήνει εκεί τα μαξιλάρια, το μαξιλαράκι με τα παράσημα. Τώρα τι τη μέρη τη Αλήκη ήθελε να δει και το παιδί που είχε αφήσει το ορφανοτροφείο. Α, τώρα το θυμήθηκε. Τώρα το θυμήθηκε. Καλά, εντάξει, 20 χρόνια δεν θυμόταν. Δεν είναι ρε φίλε, το εγκαταλείπει το παιδί στο ορφανοτροφείο για να πα να βρει τον άλλο. Και μετά. Το παιδί μου. Το παιδί μου. Και πέφτει μουσική, το ίδιο μουσικό θέμα, με τότε που γνώρισε η Νατάσα τον Ορέστη. Ακούμε άλογο από το βάθος, έχει και ήλιο από πίσω. Και έρχεται ένα παλικαράκι, εκεί λοχεγός, κάτι είναι στο στρατό και αυτός. Καλησπέρα σας, είμαι ο Αλέξανδρος Αρσένης. Είστε η μητέρα μου. Και το κορυφαίο, παιδιά, βάζουνε του μπλαρισμένη τη φωνή του Παπαμιχαήλ, ότι το παιδί έχει τη φωνή του πατέρα του. Εγώ τραβάω τα μαλλιά μας τη στιγμή. Και η ταινία κλείνει με τις αναμνήσεις της Αλήνα. Να περνάει η ζωή της μπροστά τα μάτια της. Όχι, περίμενε. Το κάναμε και Σμεράλδα στο τέλος. Έγινε τηλενοβέλα, σαν την όπερα. Βλέπει το παιδί της και με τη δύναμη της αγάπης η Αλήνα μιλάει. Ναι, ναι, κλείνει. Γιατί έτσι είναι η αγάπη, ρε φίλε. Με τη δύναμη της αγάπης η Αλήνα μίλησε. Που κράτησε την αγκαλιά της στο παιδί. Τι ήταν η ταινία. Ήταν η ταινία. Αυτό ήταν το επεισόδιο. Και να σταματήσει το Σταρ να τη βάζει αυτή την ταινία. Δηλαδή είναι ντροπή. Είναι ντροπή. Είναι ντροπή και έσχος. Αν θέλετε να δείτε κάτι εθνικοπατριωτικό εκείνη τη μέρα, δείτε το κονσέρτο για πολυβόλαιο. Είναι πολύ καλύτερο. Αλλά υπάρχουν χίλιες δυο ταινίες αριστουργήματα. Εγώ είχα σκοπό να κάνουμε το τελευταίο σημείωμα του Βούλγαρη. Α, δεν το έχω πει ακόμα. Το δω. Είναι ωραίο. Διαμάντι και σκηνοθετικά και υποκριτικά και ο τρόπος που προσεγγίζει την ιστορία είναι μια πραγματική πολεμική. Όχι, δεν είναι βασικά πολεμική γιατί δείχνει πως είναι μέσα στη φυλακή πριν τους εκτελέσουν. Θέλω ναι, αυτή να τη δω και να την ξαναδώ την ταινία. Να δω τώρα την Πολοχαγό, Νατάσα. Σοβαρά,
Δεν το δέχομαι, ρε φίλε, ότι υπάρχουν ακόμα σήμερα άνθρωποι που το βλέπουν σοβαρά αυτό το πράγμα. Πέρα από την πλάκα, πέρα από ελληνικές ταινίες που πήρε το κονσέπτ για πολύ βόλια, εάν θέλετε καλή πολεμική ταινία για δεύτερο παγκόσμιο, πέρα από τους άδοξους μπάστοντες που εντάξει έχει και μαύρο χιούμορ, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Δείτε, παιδιά, την μα ο ίδιος ο Ταραντίνο στο τέλος, αν να δεις που είναι το τελευταίο πλάνο του Μπρατ Πιτ που λέει. Κοιτάζει την κάμερα και λέει. Έκανα το αριστούργημά μου. Έκανα το αριστούργημά μου, είναι σαν να σχολιάζουμε από τον Ταραντίνο. Τι αριστούργημα έκανε, γιατί είναι και λίγο ψώνιο δάσκαλο. Πέρα από του άλλου βάσταρδου, παιδιά, δείτε την δουλειά και αλήθεια. Το λέω, Κρίστοφερ Νόλαν. Φοβερή ταινία. Εγώ είδα φέτο και όλα στην πτώση. Και η πτώση, καλά, δεν το συζητώ. Είναι μόνο και μόνο η ερμηνεία. Αλλά η ερμηνεία του Μπρούνο Γκάνς δεν είναι στα γόνα. Φίλε, είναι τρομακτικό. Είναι, έχει γίνει ίδιο. Ναι. Πραγματικά. Απίστευτο είναι. Είναι ταινιάρα. Σε βάζει πάρα πολύ να καταλάβεις τι γίνεται τις τελευταίες μέρες που από το σχολείο το είχα πολλή απορία. Πώς, τι, ξαφνικά μια μέρα τελειώσει ο πόλεμος, όχι. Ναι, η ταινία που είπες. Το Jojo Rabbit επίσης είναι ωραία ταινία, ιδιαίτερη. Πάρτε πολλά χαρτομάντυλα. Ναι, είναι λίγο. σου ξεσκίζει την ψυχή. Καλά, μην μιλήσουμε για λίστα του σύντρα, εντάξει, αυτό πέρα. Ναι, εγώ, τη συγκεκριμένη, επειδή ξέρω ότι θα με ρίξει στα τάρταρα, δεν την έχω δει επίτηδες, γιατί ξέρετε ότι θα με επηρεάσει φουλ. Και γενικά επειδή γίνονται όλα αυτά που γίνονται τώρα με την Παλαιστίνη, το να βλέπω τέτοιες ταινίες με κάνει να κάνω πολύ άσχημους συνειρμούς, οπότε κάπως τις αποφεύγω. Ήδη την μπορώ να έχω να τάσω ακόμα πιο ανώδυνα. Θέλω κάτω στα σχόλια να γράψετε τι, με τι γελάτε περισσότερο σε αυτή την ταινία. Εσύ με τι γέλασες περισσότερο. Νομίζω με την έρημο που είχε ντυθεί με κουνίνα και κάνω παραλάκια. Ναι. Όχι, εγώ μετά που ήταν ντυμένος με τη στολή και κυνηγιόντουσαν. Ναι, πάντως εκεί μετά τα κυνηγητά, ναι, αυτά ναι. Τα πολύ ρεαλιστικά. Αυτό ήταν το επεισόδιο. Γράψτε κάτω στα σχόλια με τι γελάσατε περισσότερο, με τι νευριάσατε περισσότερο και... Θα λέμε σε ένα επόμενο επεισόδιο. Α, μπορείτε να γράψετε τι θέλετε στα επόμενα επεισόδια. Δεν να ακούσετε. Ναι, είμαστε τέτοιοι άνθρωποι, μερακλείδες. Ακολουθήστε μας στα social, άμα θέλετε, άμα δεν θέλετε, δεν μας νοιάζει. Και τα λέμε σε ένα επόμενο επεισόδιο. Bye! Γεια σας! Yeah.